Γεια σε όλους. Σε αυτό το βίντεο θα αναφέρω μερικά από τα κοινά προβλήματα που αντιμετωπίζουν επιρρεπείς τα Volvo XC90 Sport Utility Vehicles 2016 έως 2024. Νούμερο 1. Ορισμένα μοντέλα του 2020 και του 2021 έχουν ανακληθεί στη ΣΥΠΑ λόγω μιας ελαττωματικής υδραυλικής μονάδας ABS που κινδυνεύει να παρουσιάσει ξαφνική βλάβη. Όταν αυτό το εξάρτημα αποτύχει, το όχημα αντιμετωπίζει έλλειψη υποβοήθησης πέδησης, το σύστημα ABS απενεργοποιείται και τα προειδοποιητικά φώτα ABS, ESC και Brake ανάβουν στον πίνακα οργάνων. Η επισκευή συνίστατο στην αντικατάσταση της ελαττωματικής υδραυλικής μονάδας με ένα νέο βελτιωμένο εξάρτημα. Νούμερο 2. Τα πλαστικά βύσματα των τροχαλιών χρονισμού μεταβλητής βαλβίδας σε μερικούς βενζινοκινητήρες 2 λίτρων είναι επιρρεπείς σε ρογμές προκαλώντας διαρροές λαδιού και πρέπει να αντικατασταθούν. Νούμερο 3. Ο αεροσυμπιεστής της πίσω ανάρτησης σε ορισμένα μοντέλα 2016 έως 2020 είναι επιρρεπής σε πρόωρη βλάβη και πρέπει να αντικατασταθεί. Αριθμός 4. Η μονάδα γεννήτριας μετατροπέας σε ορισμένα υβριδικά μοντέλα XC90T8 του 2016 και του 2017 είναι επιρρεπής σε δυσλειτουργία και πρόωρη βλάβη και πρέπει να αντικατασταθεί. Νούμερο 5. Ο εξατμιστής κλιματισμού σε ορισμένα μοντέλα του 2016 έως του 2019 είναι επιρρεπής σε διαρροές ψυκτικού μέσου που προκαλούν το σύστημα κλιματισμού να μην εκπέμπει κρύο αέρα και πρέπει να αντικατασταθεί. Νούμερο 6. Ο αισθητήρας πίεσης καυσίμου σε ορισμένα μοντέλα του 2016 είναι επιρρεπής σε δυσλειτουργία και αναγκάζει το φως ελέγχου κινητήρα να ανάψει στον πίνακα οργάνων. Η Volvo έχει μια ενημερωμένη έκδοση που εμφανίζεται στην οθόνη που είναι πιο αξιόπιστη από την προηγούμενη έκδοση. Νούμερο 7. Ορισμένα μοντέλα του 2016 ανακλήθηκαν στη ΣΥΠΑ λόγω ελαττωματικού σωλήνα εξαέρωσης ψυκτικού που είναι επιρρεπής σε διαρροές ψυκτικού. Η επισκευή συνίστατο στην αντικατάσταση του ελαττωματικού σωλήνα εξαέρωσης ψυκτικού με ένα νέο βελτιωμένο εξάρτημα. Νούμερο 8. Οι μπότες CV σε ορισμένα από αυτά τα οχήματα είναι επιρρεπείς σε ρογμές και σχίσιμο με την πάροδο του χρόνου, επιτρέποντας τη βρωμιά και το νερό να εισχωρήσουν και να προκαλέσουν ζημιά στην άρθρωση CV. Νούμερο 9. Οι δίσκοι των φρένων σε ορισμένα από αυτά τα SUV είναι επιρρεπείς σε στρέβλωση κάτω από παρατεταμένες συνθήκες σκληρού φρεναρίσματος. Και αυτό το πρόβλημα προκαλεί το κούνημα του οχήματος κατά το φρενάρισμα. Η αντικατάσταση των γνήσιων δίσκων φρένων με ρότορες αεριζόμενων φρένων δευτερεύουσας αγοράς παρόμοια με το σετ που εμφανίζεται στην οθόνη λύνει το πρόβλημα. Αυτά είναι μερικά από τα κοινά προβλήματα που είναι επιρρεπείς στα οχήματα Volvo XC90 Sport Utility δεύτερης γενιάς.